Ο κύριος Δημήτρης Σπανός, ο προπονητής του Ιωνικού, με από τις ωραίες εκπλήξεις του φετινού πρωταθλήματος, μία από τις ωραίες ομάδες που παρακολουθήσαμε στο φετινό πρωτάθλημα, την φετινή σεζόν δηλαδή, είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα σας, κύριε Σπανέ. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ που με καλέσατε και ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Είναι η αλήθεια. Ήταν μία από τις ομάδες που ευχάριστα τις παρακολουθούσες στο τηλεοπτικό σου δέκτη, γιατί ήξερες ότι θα κοιτάξεις στα ίσια τον αντίπαλο. Αυτό μου άρεσε περισσότερα στην ομάδα σας φέτος, κύριε Σπανέ. Δηλαδή όποιος και να ήταν αντίπαλος, δεν περίμενες για να δεις πόσο όταν λέω μεγάλος αντίπαλος, έτσι, από τις μεγάλες ομάδες, να παίξεις παθητικό ποδόσφαιρο. Παίζατε στα ίσια όλους τους αντιπάλους και αυτό ήταν που μου άρεσε πάρα πολύ και σας το πιστώνω βέβαια, γιατί τις δικές σας εντολές ακολουθούσαν οι παίκτες σας. Εντάξει, νομίζω ότι ξεκινώντας σιγά σιγά από την αρχή της σεζόν, αυτή τη φιλοσοφία θέλαμε να περάσουμε. Δεν ήταν εύκολο, αργήσαμε τουλάχιστον το μισό της περίοδου. Νομίζω ότι στο τελείωμα ρίξαμε τις πραγματικές μας δυνατότητες και θεωρώ ότι αν αυτή η ομάδα μείνει ατόφια έτσι όπως είναι, θεωρώ ότι θα πάει καλύτερα του νεομήθου. Λέτε να μην έχετε απώλειες, εννοείται από παίκτες, ή να ενισχυθεί ακόμη περισσότερο προφανώς. Ναι, εννοώ να μην έχουμε απώλειες στο βασικό από παίκτες. Έτσι, που λογικά κάποιος θα έχουμε, είναι λογικό να γίνει αυτό και να ενισχυθεί όπως πρέπει. Αλλά στο θέμα ενίσχυση νομίζω δεν υπάρχει θέμα, θα ενισχυθεί αυτό που είναι να γίνει, θα γίνει. Έτσι, το βασικό πρόβλημα μας για μας είναι το να παραμείνουν κάποιοι παίκτες που θέλουμε πάρα πολύ. Έτσι όπως πήγε φέτος το πρωτάθλημα, νιώθετε ότι οι ομάδες, ή καταλήξατε στο συμπέρασμα, να το πω πιο σωστά, ότι οι ομάδες από την κορυφή μέχρι το τέλος πήραν αυτό που άξιζαν όλες? Ή κάποια αδικήθηκε? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι η βαθμολογία λέει πάντα την αλήθεια. Και ο νικητής είναι αυτός πάντα που στη βαθμολογία είναι παραπάνω από τον από οποιοδήποτε άλλον αντίπαλο. Άρα λοιπόν, όσο καλά και να παίξεις ή να μην παίξεις καλά, μένουν μόνο οι βαθμοί και το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, γι' αυτό παλεύουμε, για τη βαθμολογική θέση. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι δεν μπορεί να ψέμανε η βαθμολογία. Δεν λέει ψέματα η βαθμολογία. Η βαθμολογία που στα ψηλά που έδειξε πολύ νωρίς ότι ο Ολυμπιακός είχε εξασφαλίσει το πρωτάθλημα και φαινόταν σαν διαδικασία τυπική τα play-offs, ήταν αυτή η απόστασή του, πιστεύετε, από τους υπόλοιπους που τον καταδίωκαν, για τις ψηλές θέσεις λέω τώρα? Κοιτάξτε, αν δεν ήταν αυτή η απόστασή του, σίγουρα πάντως φταίνε αυτοί που ήταν πίσω τον Ολυμπιακό. Αλλά με την πραγματικότητα, όντως δεν ήταν Ολυμπιακός των άλλων ετών, έτσι με το επιθετικό ποδόσφαιρο, χάνοντας πάρα πολλές ευκαιρίες, δημιουργώντας καταστάσεις στον αντίπαλο, όντως δεν ήταν ο γνωστός Ολυμπιακός. Ναι. Όταν παίρνεις ποδόσφαιρο με 19 και 20 βαθμούς διαφορά από τον δεύτερο, νομίζω ότι δεν φταίει εσύ, φταίει ο δεύτερος. Κάτι κάνουν λάθος οι υπόλοιποι, ναι, κάτι κάναν λάθος οι υπόλοιποι. Λοιπόν, νομίζω ότι κάτι κάνουν λάθος οι υπόλοιποι και όχι η ομάδα η οποία τερματίζει πρώτη. Σαν γενική εικόνα, αν ήσασταν έξω, δεν ήσασταν προπονητής δηλαδή μιας ομάδας στο πρωτάθλημα, θα λέγατε ότι αυτό το πρωτάθλημα που τελείωσε πριν από λίγες μέρες ήταν ένα ωραίο πρωτάθλημα, με ωραίες ομάδες, με καλούς ποδοσφαιριστές, με καλούς προπονητές, με καλές διαιτησίες? Θα το λέγατε αυτό εύκολα? Νομίζω ναι, ότι ήταν ένα καλό πρωτάθλημα και ήταν και ένα πολύ σημαντικό για μένα. Ήταν ένα πρωτάθλημα το οποίο δεν υπήρχαν γεγονότα αναφορικά με τα αποτελέσματα άλλων ετών. Για παράδειγμα, όποιος έπρεπε να παίξει έπαιζε, δεν υπήρχε διαφορά στο ότι μια ομάδα θέλει ένα παιχνίδι, άρα αυτό το θέλει να το κερδίσει. Και δεν μιλάω πονηρά, μιλάω για το άγχος που μπορεί να έχει μια ομάδα να ζητάει κάτι και άλλη να μην θέλει τίποτα. Έγινε, ας πούμε, ντέρμπι, παιχνίδια μεταξύ αδιάφορων ομάδων και ομάδων οι οποίες ήθελα να δω κάτι παραπάνω. Αυτό βέβαια δεν έγινε, μάλλον έγινε και στα play-off, έτσι βλέπετε πας Γιάννενα, έγινε τουλάχιστον στα play-out. Αυτή η διαδικασία στο τελευταίο κommand του πρωταθλήματος, δηλαδή τα play-offs και τα play-outs, σας βρίσκει σύμφωνο? Πιστεύετε δηλαδή ότι είναι κάτι που δίνει ένα boost, όπως λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις, περισσότερο στο πρωτάθλημα, ή νομίζω γίνεται για να γίνεται? Αυτό λέω, ο τελικά φέτος δεν έγινε για να γίνεται, γιατί άλλες φωνίες νομίζω ότι και αν δείτε τουλάχιστον στο δικό μου το κομμάτι, στα play-out, οι ομάδες που τερματίσαν τελευταία από τελευταία, συνήθως
είχαν την ίδια θέση στα play-out. Στα play-out τα πράγματα ήταν κάπως διαφορετικά, γιατί ξέρετε, οι τέσσερις πρώτοι θα έπρεπε να βγουν στην Ευρώπη, ξέρετε, έγιναν πραγματικά ντέρμπι. Νομίζω όμως στις γενικές γραμμές ήταν ένα καλό πρωτάθλημα που κράτησε έτσι μέχρι τέλος την αγωνία του Πλάτων. Τώρα, αν με ρωτήσετε τι θα ήθελα, θα ήθελα ένα πρωτάθλημα 30 αγωνιστικών, 28, δεν ξέρω πραγματικά ακριβώς γιατί μιλάμε, ώστε αυτά ίσως να μην υπήρχαν τα play-off, τα play-out. Αλλά ξέρετε, μπορεί να γίνει και ξαφνικά να μας αρέσει. Άρα λοιπόν, να πρέπει να κάτσουν όλοι οι ομάδες να τα βάλουν κάτω, η Super League να δει, να μετρήσει την όλη κατάσταση και να αποφασίσει. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να γίνει με μέθοδο και πρέπει να γίνει σωστά, όχι και όχι στα λόγια. Αν εξαιρέσουμε τη δική σας ομάδα, ποια κατά την άποψή σας ήταν η ευχάριστη έκπληξη του πρωταθλήματος, αν βάλουμε στην άκρη τον Ιωνικό? Για σας. Η ευχάριστη έκπληξη ήταν ο Παζιάννα. Ήταν μια ομάδα που ξεκίνησε με το σκεπτικό περίπου ότι δύο ομάδες είναι να πέφτουν, ο Παζιάννα και ο Ιωνικός. Και τελικά ο Παζιάννα μπήκε στην πρώτη εξάδα. Νομίζω ότι ας μην κρυβόμαστε, αυτή ήταν η εκτίμηση όλων των ποδοσφαιράνθρωπων που ασχολούνται με το, με το αντικείμενο. Και τελικά ο Παζιάννα μπήκε στην εξάδα, παρόλο που τον αφαιρέθηκαν και κάποιοι βαθμοί, αν θυμάστε, σε κάποιο σημείο, έδειξε δείγματα γραφής όλη τη χρονιά ότι μπορεί να κάνει το κάτι παραπάνω. Νομίζω το έκανε. Λογικά θα είναι ευχαριστημένοι άνθρωποι και όλα πήγανε καλά για αυτούς. Θεωρώ ότι ο Παζιάννα ήταν έκπληξη. Συμφωνώ μαζί σας. Εδώ στη Θεσσαλονίκη υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου που σας εκτιμά, που σας αγαπά, που δεν ξεχνάει τι έχετε, που έχετε περάσει από την ομάδα τους και προσφέρατε πάρα πολλά. Τον Άρη πώς τον είδατε φέτος? Η αλήθεια είναι ότι είναι αμοιβαία τα αισθήματα και το ξέρετε και όλες και δεν χρειάζεται να το πω. Απλώς ο Άρης είναι μια ομάδα η οποία πρέπει να πει σαν Άρης. Έτσι. Δηλαδή εμείς που έχουμε ασχοληθεί με τον Άρη και ασχολούμαστε συνέχεια, αυτό το καταλαβαίνουμε. Θέλουμε να πει πάντα επιθετικά, θέλουμε να δημιουργεί ευκαιρίες, θέλουμε να έχει κυριαρχία. Αυτό νομίζω προσπάθησε να το έχει σε πολλές περιπτώσεις και σε μερικές φορές το είχε. Στο τέλος ήταν και αυτό που έγινε ήταν και ωφέλιμο για την οικονομία του αθλήματος, για την ομάδα Άρη, για την Ευρώπη. Γιατί πήρε αυτό που έπρεπε να πάρει, γιατί σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να έπαιζε καλά, να μην έπαιρναν τα παιχνίδια, μπορεί να έπαιζε άσχημα, να μην έπαιρναν τα παιχνίδια. Ναι. Γίνανε κάποιες καμπανεβάσματα όλη τη χρονιά, δηλαδή θυμάμαι ας πούμε το 0-5 του Παζιάννα που ήταν για μένα εξωπραγματικό. Ναι, σοκαριστικό. Ναι, γίναν πράγματα, γίναν ήττες όπου ξέρετε μια ομάδα δύσκολα μπορεί να τις χωνέψει, δύσκολα μπορεί να τις ξεπεράσει. Αλλά επειδή ο Άρης είναι μεγάλη ομάδα, τις ξεπέρασε, βοήθησε και πιστεύω και η διοίκηση, βοήθησαν οι προσφερειστές, το τεχνικό επιτελείο, όλα πήγανε καλά. Βέβαια ήταν μια δύσκολη χρονιά για τον Άρη και όπως εξελίχθηκε ήταν πιο δύσκολη από ό,τι περίμενε νομίζω. Πιο δύσκολη, ε. Ναι, είχε και ατυχίες, είχε το αποκλεισμό στο κύπελλο από τη Λαμία που... Εντάξει, έτσι πως έγινε, νομίζω ήταν το κορυφαίο μάτς της χρονιάς εκείνο αυτό που είδαμε. Ακριβώς, έτσι σκεφτείτε ότι χάνοντας δύο πέναλτι, ας πούμε, μια ομάδα με την ψυχολογία θα πάει να παίξει το επόμενο παιχνίδι, το μεθεπόμενο. Είναι σημαντικό, αλλά αν δεν ήταν ο Άρης, νομίζω ότι θα υπήρχαν άλλα αποτελέσματα. Ο Άρης είναι μεγάλη ομάδα, μπόρεσε αυτά και τα έφτιαξε, τα ετοίμασε, γρήγορα μπήκε στο ρυθμό που πρέπει να μπει και έφτασε το παιχνίδι. Το παιχνίδι με την ΑΕΚ, το οποίο έδειξε ότι είναι πραγματικά πάρα, πάρα πολύ μεγάλο μάτι. Κλείνοντας, θέλω να σας πάω στο μάτς που έκλεισε ουσιαστικά και τυπικά τη σεζόν αυτή, 21-22, το τελικό του Champions League του Σαββάτου. Ήταν δίκαιο, πιστεύετε, το αποτέλεσμα και το ότι κατέκτησε η Ρεάλ το τίτλο? Κοιτάξτε, είναι αυτό που λέγαμε νωρίτερα, ότι η βαθμολογία λέει πάρα την αλήθεια. Για κάποιον ο οποίος είναι ποδοσφαιρόφιλος, θέλει να κάτσει να δει ένα παιχνίδι, βλέπει ότι η Λίβερπουλ είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα, μια σπουδαία ομάδα, δημιούργησε ευκαιρίες, είχε την κατοχή, είχε τα πάντα. Και μια άλλη ομάδα η οποία ήταν πολύ προσφυλωμένη στο πλάνο της τακτικής της και περίμενε τις δύο ευκαιρίες, εκ της οποίας και μία την έκανε γκολ. Εντάξει, το ποδόσφαιρο δεν είναι παραδοχή, είναι άδικο σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Έτσι έγινε και στο τελικό. Όμως ξέρετε τελικά, το ότι πήρε η Real το Champions League θα μείνει στην ιστορία.
το ότι έπαιξε καλά η Λίβερπουλ θα ξεχαστεί γρήγορα. Θα ξεχαστεί βέβαια. Έτσι γίνεται σε όλα τα παιχνίδια. Ακόμα και αυτό το 23-3 που σηκώνει πολύ κουβέντα από το βράδυ του Σαββάτου και μετά, θα ξεχαστεί και θα μείνει ότι η Ρεάλ πήρε το τρόπαιο. Έτσι γίνεται σε όλα τα παιχνίδια αυτά. Είναι έτσι δυστυχώς. Και να κλείσω με μια τελευταία ερώτηση. Ήσασταν την προηγούμενη εβδομάδα σε ένα σεμινάριο προπονητών και τα λοιπά. Βγαίνει κάτι καινούριο από αυτά τα σεμινάρια, βοηθάνε? Ή αν μπορείτε να μας πείτε κάτι γι' αυτό εδώ που πήρατε μέρος, δηλαδή αν ναι, περιμένουμε κοιτάξτε, κάτι πάντα, διαφορετικό. Πάντα, ναι, πάντα βοηθάμε τα σεμινάρια, γιατί τα σεμινάρια στην ουσία είναι στάσεις που προσφέρουν, γιατί ξέρετε κάθε χρόνο, κάθε δύο χρόνια ή μετά από κάποιες διοργανώσεις, πριν από κάποιες διοργανώσεις, νομίζω ότι αλλάζουν πράγματα. Είναι βέβαια κάτι πήραμε, αλλά το βασικό όμως να ξέρετε, το βασικό συμπέρασμα για μένα από αυτό το σεμινάριο είναι ότι όλα πρέπει να στηρίζονται στο πλάνο του προπονητή. Δηλαδή, ναι, είναι καλή η φύση κατάσταση, είναι καλά τα εργομετρικά, είναι καλά τα συντηρώματα τροφής, είναι καλά τα γήπεδα, είναι τα πάντα, αλλά ναι, ξέρετε, όλα ξεκινούν και τελειώνουν στο ποδόσφαιρο, στην μπάλα, στην τακτική, στο πλάνο. Όταν λέτε ποια είναι η σημαντική αλλαγή στο ποδόσφαιρο τελευταία, κύριε Σπανέ? Κοιτάξτε, η σημαντική αλλαγή στο ποδόσφαιρο τελευταία, και δεν θέλω να πάω σε λεπτομέρειες, είναι ότι όλο το επιτελείο θα πρέπει να προσαρμοστεί στα θέλω του προπονητή. Δηλαδή, είτε κάνουν φυσική κατάσταση, είτε κάνουν δύναμη, είτε κάνουν το οτιδήποτε. Ναι. Νομίζω ότι όλα έχουν σχέση με την μπάλα. Πραγματικά με την μπάλα και με την τακτική. Δηλαδή ό,τι πρέπει να κάνει θα πρέπει να ισοδυναμεί με αυτό που θα δείξει ο προπονητής στην Κυριακή στο γήπεδο. Μάλιστα, έτσι είναι. Κύριε Σπανέ, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Καλή συνέχεια σας εύχομαι. Τώρα ξεκινάτε και προετοιμασία. Πότε ξεκινάτε εσείς? 20-20 του μήνα ξεκινάμε τις καθιερωμένες εξετάσεις και μετά από 4-5 μέρες βγαίνουμε στο γήπεδο. 20 Ιουνίου τώρα, δηλαδή, τώρα σε 20 μέρες. 20 Ιουνίου, ναι, 20 μέρες. Δεν θα προλάβουν να κάνουν διακοπές οι παίκτες. Μπα όχι, και είχαν 35 μέρες άδεια, είναι μια χαρά. Είμαστε μια χαρά. Έτσι είναι. Καλή συνέχεια σας εύχομαι, κύριε Σπανέ, να είστε καλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.